Έλα, τι κάνεις Γιώργο εδώ, καθημερινά βίντεο στο κανάλι μου. Ευχαριστώ πολύ γιατί βλέπεις όλα βίντεο στο κανάλι μου. Είμαι πολύ ευχαριστημένη. Λατρεύω την ελληνική κουζίνα, ειδικά κάποια πιάτα, κυρίως αυτά που μου αρέσουν περισσότερο. Θα μπορούσατε να μου πείτε κάποια πιάτα που σας αρέσουν για να τα δοκιμάσω και εδώ και να τα σχολιάσω, έτσι. Είναι πολύ δύσκολο να βρω υλικά εδώ για να φτιάξω ένα ελληνικό πιάτο, αλλά έχω ήδη καταφέρει να αναπαράγω μερικά πιάτα εδώ, όπως μουσακά, τζατζίκι και μερικά άλλα πιάτα. Μου αρέσει πολύ ο μουσακάς και επίσης μου αρέσει πολύ το τζατζίκι, μου αρέσει πολύ το γύρος ή το ελληνικό σουβλάκι. Ναι, αγαπώ το σουβλάκι. Και όταν ήμουν στο σπίτι του αδελφού μου εκεί στην Κεφαλονιά, έφαγα πολύ στο εστιατόριο του Παύλου, που είναι ο πεθερός του. Αν δεν ξέρετε το εστιατόριο του Παύλου, περάστε από εκεί. Εσείς που πηγαίνετε στην Κεφαλονιά, είναι σίγουρα ένα ωραίο μέρος για να γνωρίσετε και να φάτε αυτές τις νόστιμες κουζίνες της Ελλάδα. Εγώ αγαπώ επίσης το Χρήστη, μάλιστα την τελευταία φορά που ήμουν στην Ελλάδα έφερα το Χρήστη εδώ σε μικρή ποσότητα, λογικό, γιατί στο αεροδρόμιο δεν επιτρέπονται αλκοολούχα ποτά σε μεγάλες ποσότητες και κατέληξα να φέρω ένα δείγμα και όποτε μπορώ εγώ, ναι, πίνω μια γουλιά από το ούζο γιατί το βρίσκω πολύ νόστιμο. Επίσης μου αρέσουν πολύ οι ελληνικές μπύρες, ναι, μόνο δοκίμασα την Α, αλλά ξέρω ότι υπάρχουν και άλλες και μου αρέσουν πολύ. Και η μπύρα γενικά. Και τα πιάτα που μου αρέσουν πιο πολύ, ναι, από την ελληνική κουζίνα είναι μουσακάς, μπακλαβάς. Επίσης μου αρέσει και υπάρχουν μερικά άλλα που δεν ξέρω το όνομα, που δεν ξέρω να προφέρω το όνομα, αλλά επίσης μου αρέσουν πολλά γλυκά. Και επίσης ιδιαίτερα μου αρέσει η φέτα, που είναι ένα δώρο των θεών, ένα από τα πιο νόστιμα τυριά που έχω δοκιμάσει στη ζωή μου και πάντα που μπορώ το αγοράζω. Εδώ στη Βραζιλία υπάρχει ένα αντίγραφο του φέτα και πάντα που μπορώ το παίρνω. Είναι πολύ μακριά από το μέρος που ζω και παίρνει λίγο χρόνο για να φτάσει, οπότε πρέπει να είναι όλο συσκευασμένο με έναν τρόπο που να καταφέρει να φτάσει εδώ χωρίς να χαλάσει. Λοιπόν, αυτό είναι. Τα φαγητά που μου αρέσουν περισσότερο από την Ελλάδα και που έχω καταφέρει να αναπαράγω εδώ στο σπίτι μου είναι η μουσακάς, το σουβλάκι και επίσης μόνο. Πες μου, ποιο είναι το ελληνικό φαγητό που σου αρέσει περισσότερο και πρέπει να δοκιμάσω, και αν μπορείς σχολίασε εδώ κάτω. Αν δεν έχεις εγγραφεί, κάνε τώρα εγγραφή στο κανάλι μου, άφησε το μου αρέσει σου για να μπορώ να συνεχίσω να κάνω αυτά τα βίντεο για σένα. Τα λέμε αργότερα.